Αυτό θα κάνει τη σέντρα για το κεφάλι του Μητρόπουλου. Ο ψηλός θα δώσει την μπάλα για τον Τέταρη. Θα αποκρούσει ο Βάβουλας σούτ από τον Τζιαντάκη. Πολύ ωραία απόκριση του Χανιωτάκη. Έρχεται ο Κοφίδης. Αποκρούει η άμυνα του Όφη. Ο Νιόπιας πολύ ωραία για τον Πέρα που μπαίνει στην περιοχή και είναι μόνος. Το Χιλιανός κάνει και το σουτ. Πολύ ωραία ο Ράντος πέφτει και μπλοκάρει την μπάλα στο 25. Κόρνερ για τον Ολυμπιακό. 0-0 με τον Όφη. Η μπάλα στην περιοχή. Ο Τσαλουχίδης δεν μπορεί να βρει την κεφαλιά. Ο Τέταρη με την μπάλα. Ο Τέταρη που σουτάρει για κατευθείαν γκολ και τα καταφέρνει. Πανεβάλλεται και Τσαλουχίδης και το 1-0 για τον Ολυμπιακό, ενώ συμπληρώσαμε 30 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα. Σαβίδης για τον Τέταρη. Αλλάζουν την μπάλα. Ο Σαβίδης στην περιοχή θα τη γυρίσει για τον Μητρόπουλο που σουτάρει και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Το 2-0 για τον Ολυμπιακό στο 42. Δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο μέρος. Η μπάλα στον Τέταρη. Τέταρη και Γκουλής. Δύσκολο με έναν αντίπαλο να χάσει την μπάλα. Ο Τέταρη πολύ ωραία βγάζει για τον Κοφίδη. Μόνο το Κοφίδης περνάει το Χανιωτάκη και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Ένα θαυμάσιο γκολ για τον Ολυμπιακό. Το τρίτο, 3-0 δηλαδή τον Όφη στην εκπνοή του πρώτου μέρους. Ο Τέταρη που θα αλλάξει το παιχνίδι για τον Καραταΐδη. Σέντρα από τον Καραταΐδη. Δεν θα μπορέσει ο Μητρόπουλος ούτε ο Κοφίδης. Θα έρθει ο Τσιαντάκης, θα σουτάρει και θα κάνει για τον Ολυμπιακό το 4-0 ακριβώς το 50. Και ένα Όφη με τον Παπαβασιλείου που περνάει στην επίθεση. Αποκρύει ο Καραταΐδης, επωφελεί το Βέρα. Βγαίνει ο Ράμος, σουτάρει στο δοκάρι μπάλα. Έρχεται ο Γιάννης Μαρινάκης και μειώνει 30 δευτερόλεπτα μετά το 4-0. Κάνει το 4-1 για τον Όφη. Νιόπιας. Πολύ ωραία. Μόνοι τους οι παίκτες Όφη. Ο Βέρα που περνάει το Ράντο. Πάλι ο Βέρα. Πάλι στο δοκάρι μπάλα. Έρχεται από την αντίθετη πλευρά και χάνει την ευκαιρία αυτή τη φορά ο Γιάννης Μαρινάκης που 4 λεπτά νωρίτερα είχε μειώσει σε 4-1. Γρήγορα ανοιχτό, καθαρό παιχνίδι. Ικανοποιούνται οι 10.000 περίπου θεατές που είναι στο στάδιο Καραϊσκάκη. Ο Βέρα προσποιείται, ξεφεύγει, φτάνει σε θέση βολής. Νέα προσποίηση από τον Χιλιανό και τρίτη. Σουτάρει και η μπάλα στα δίκτυα αφού βρίσκηκε σε κάποιο πόδι αμυντικού. Και έτσι ο Όφη ομοιώνει σε 4-2 στο 62. Οι παίκτες του Ολυμπιακού σε θέση βολής. Σουτάρει ο Παχατουρίδης, χάνει την ευκαιρία. Ο Καλογερόπουλος που αργεί, έρχεται η μπάλα όμως στον Σοφιανόπουλο που σουτάρει. Νέα απόκρουση από τον Πατεμτζή αυτή τη φορά. Ο Κοφίδης που βγάζει την μπάλα, είναι ο Αποστολάκης μόνος του, σουτάρει δυνατά και η μπάλα είναι out. Δεν υπάρχει offside του Κάβουρα, κακός σηκώ στα χέρια του ο Παχατουρίδης. Ο Κάβουρας θα γυρίσει την μπάλα, θα πλασάρει και θα γίνει το 4-3. Πάρα πολύ ωραία ο Όφη βρέθηκε στην τρίτη επιτυχία με τον Κώστα Μπατσινίλα. Παπαδόπουλος για τον Όφη. Πέρασε η μπάλα, ο Βέρα μόνος του κάνει και το σουτ κόντρα και η μπάλα στα δίκτυα 4-4 με τον Χιλιανό. Το Βέρα που έχει σημειώσει 2 γκολ. Ο Όφη ισοφαρίζει πανηγυρικά στο στάδιο Καραϊσκάκη ενώ συμπληρώσαμε 86 λεπτά παιχνιδιού. Συμπληρώθηκε το 94-4, δυνατό το σουτ και μπάλα στα δίκτυα και να. Αλλά ο κ. Δημητριάδης ναι, κατακυρώνει τον γκολ, ο Όφη κερδίζει τον Ολυμπιακό με τη λήξη του αγώνα. Αποδοκιμάζεται από τους οπαδούς του, πέφτουν μπουκάλια στον αγωνιστικό χώρο, κέρματα και ό,τι άλλο μπορεί να εκφράσει τη διαμαρτυρία ορισμένων οπαδών που θα τους λέγαμε βέβαια χούλιγκανς.